Ξέρετε, κυρία Αργύρη, ήρανε την αναγνώριση ως κράτος της Συρίας οι Αμερικανοί. Αυτό από εσάς το μαθαίνουμε. Εντάξει. Δεν την αναγνωρίζουν ως κράτος, την αναγνωρίζουν ως χώρο αυτή τη στιγμή οι Ηνωμένες Πολιτείες. Άρα λοιπόν αυτός ο χώρος. Και για να τους αναγνωρίσουν, τους δώσαν όρους. Αυτό είναι το ωραίο. Αυτό θα θέλω να μας πείτε και κυρίως. Οι όροι για να τους αναγνωρίσουν είναι πρώτον, φύλαξη των τζιχαντιστών από τον κύριο, από τον αρχιτζιχαντιστή Τζολάνι. Φύλαξη, λέει, των τζιχαντιστών. Αναγνώριση της κουρδικής οντότητος ανατολικά του Εφράτη και αμερικανικές βάσεις. Για πείτε μου εσείς που υπάρχει χώρος για Τουρκία. Αυτό εμάς πώς θα μας επηρεάσει πρακτικά? Ακούστε, οι Οθωμανολάγνοι εσωτερικού διαβάζουν αυτά τα οποία λέει ο κύριος Τραμπ, έτσι όπως τα λέει, και λένε Τουρκία. Αυτό που συνέβη λοιπόν, και σας λέω την πραγματικότητα και μπορείτε να τη δείτε, είναι ότι ο κύριος Ερντογάν, μάλλον όχι, ο κύριος Τραμπ του δημιουργεί τέτοια συνθήκη στον κύριο Ερντογάν στη Συρία να αποχωρήσει με την ουρά στα σκέλια ή να αποφασίσει να κάνει κάτι για να επιβάλλει την νεοοθωμανική του φαντασίωση, αν όχι ονείροξη, να τον εμπλέξει σε πολεμική αντιπαράθεση σε μια περιοχή η οποία δεν είναι κράτος αυτή τη στιγμή και να αναγκάσει τους τζιχαντιστές, τους οποίους πλήρωσε, για να αναγνωριστούν, να χτυπήσουν τους ίδιους τους Τούρκους. Καταλάβατε. Εδώ λοιπόν εμείς, ενώ συμβαίνουν αυτά, κυρία Αργύρη, έχουμε τον Υπουργό Εξωτερικών να μας λέει ότι εν ευθέτω χρόνο θα ασχοληθούμε με το καλώδιο. Πείτε μου εσείς, αν είστε Αμερικανός, αν είστε Εβραίος, Ισραηλινός, συγγνώμη, αν είστε Γάλλος, αν είστε Αιγύπτιος, πώς ακούς τον Έλληνα όταν σου λέει αυτό και τη στιγμή που συμβαίνουν όλα τα άλλα πράγματα, όταν έχεις το 3+1, όταν, κυρία Αργύρη, ετοιμάζεται, οι Αμερικανοί θέλουν να περάσουν νομοσχέδιο, οι Αμερικανοί να περάσουν νομοσχέδιο για δημιουργία κοινής μονάδας Ισραηλινών, Ελλαδιτών, Κυπρίων και Αμερικανών στη Σούδα για έλεγχο των ενεργειακών υποδομών στην Ανατολική Μεσόγειο και αντιτρομοκρατικές επιχειρήσεις, που ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Δεν είναι ότι θα μαζευτούμε 100 άτομα και θα βγάζουν οι Ισραηλινοί φωτογραφίες στα όμορφα Χανιά μας, ας πούμε, και θα τρώμε έτσι τα υπέροχα κρητικά φαγητά. Σημαίνει ότι για να φτιάξει μια τέτοια μονάδα θα χρειάζεσαι κοινό intelligence, κοινό command and control, χρειάζεσαι κοινή αεροπορική πτέρυγα, χρειάζεσαι κοινή αεροναυτική πτέρυγα, χρειάζεσαι κοινή εκπαίδευση. Αναβάθμιση για εμάς, σε περίπτωση που είναι. Και προσέξτε και κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Έχετε ακούσει ποτέ οι Ισραηλοί να έχουν κοινή μονάδα στρατιωτική με κάποια άλλη χώρα? Σας το λέω, είμαστε τρελοί. Είναι τρελό αυτό που συμβαίνει στη χώρα αυτή τη στιγμή. Είναι τρελό. Δηλαδή, σου δίνουνε μπροστά στο τραπέζι σου το απλώνουνε όλα. Εγώ δεν λέω να κάνεις πόλεμο με την Τουρκία. Εγώ λέω να υπερασπιστείς τα συμφέροντά σου και έχεις μαζί σου και πέραν του διεθνούς δικαίου βασικούς γεωπολιτικούς παράγοντες, οι οποίοι δεν είναι ότι σου βαράνε το χέρι και την πλάτη και σου λένε άντε πήγαινε και θα έρθω. Σου λένε είμαι εδώ. Είναι πώς θα διαπραγματευτείς μαζί τους, τι θα τους πεις για να σε πάρουν στα σοβαρά και θα μπορέσεις να υλοποιήσεις κάτι το οποίο το διεθνές δίκαιο το επιβάλλει, έτσι δεν είναι? Και όπως αρέσκεται ο κύριος Υπουργός Εθνικής Άμυνας να μιλάει, το Σύνταγμα της Ελλάδος το επιβάλλει.